Ας ξεκινήσουμε με τα βασικά, γιατί τα θεμέλια είναι το πιο σημαντικό. Όλοι πλέον ξέρουμε ότι το AI γράφει emails, διαβάζει έγγραφα, κάνει αναλύσεις, φτιάχνει εικόνες, φτιάχνει βίντεο, δημιουργεί ιδέες και το κάνει μέσα σε δευτερόλεπτα. Αλλά τι ακριβώς είναι το AI? Τι σημαίνουν όλες αυτές οι περίεργες λέξεις όπως LLM, Generative AI, AGI που ακούγονται παντού? Σε μόλις λίγα λεπτά όλα αυτά θα γίνουν απολύτως ξεκάθαρα. Ο σκοπός του μαθήματος αναλυτικότερα είναι να κατανοήσεις τι πραγματικά σημαίνουν οι βασικοί όροι του AI, να δεις πώς το AI επηρεάζει ήδη την καθημερινότητά σου και να συνειδητοποιήσεις πόσο μεγάλο είναι αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Ας ξεκινήσουμε από την πρώτη λέξη και τον πρώτο όρο, AI, δηλαδή Artificial Intelligence ή τεχνητή νοημοσύνη στα ελληνικά. Το AI είναι software που μιμείται την ανθρώπινη σκέψη και συμπεριφορά. Δεν είναι κάποιο ρομπότ από το μέλλον. Είναι ήδη εδώ και το χρησιμοποιείς κάθε μέρα. Απλά σκέψου ότι το AI είναι αυτό που σε βοηθάει παρασκηνιακά να βρίσκεις τα πιο σχετικά αποτελέσματα στο Google. Είναι ο λόγος που, για παράδειγμα, ας πούμε το TikTok ξέρει ακριβώς τι βίντεο να σου προτείνει. Και είναι αυτό που σε κάνει να αγοράζεις κάτι online, γιατί το διαφημιστικό που είδες ήταν ακριβώς για αυτό που έψαχνες. Αυτό που ζούμε σήμερα είναι το Narrow AI, δηλαδή μια εξειδικευμένη μορφή AI που κάνει πολύ καλά μια συγκεκριμένη δουλειά. Το ChatGPT ανήκει σε αυτή την κατηγορία, αλλά από την άλλη είναι ένα από τα πιο ισχυρά AI εργαλεία γιατί καταλαβαίνει και παράγει ανθρώπινη γλώσσα. Το AI δεν ξεχνάει, δεν κουράζεται και έχει πρόσβαση σε αμέτρητες πληροφορίες σε δευτερόλεπτα. Αυτή είναι και η μεγάλη του διαφορά από τον άνθρωπο. Πάμε στη δεύτερη λέξη, στο δεύτερο όρο, LLM, δηλαδή Large Language Model ή μεγάλα γλωσσικά μοντέλα. Αυτό που κάνει το ChatGPT τόσο ισχυρό είναι το γεγονός ότι βασίζεται σε ένα LLM, δηλαδή σε ένα μεγάλο γλωσσικό μοντέλο. Τι σημαίνει αυτό? Ας δούμε ένα παράδειγμα. Αν το ChatGPT υποθέσουμε ότι είναι το αυτοκίνητο, τότε το LLM σκέψου ότι είναι η μηχανή που κινεί αυτό το αυτοκίνητο. Το ChatGPT είναι το εργαλείο που αλληλεπιδράς, αλλά η πραγματική του δύναμη προέρχεται από το LLM, το οποίο επεξεργάζεται τη γλώσσα, αναλύει το περιεχόμενο και παράγει τις απαντήσεις. Το ChatGPT δεν λειτουργεί με έτοιμες απαντήσεις, ούτε είναι ένα απλό προγραμματισμένο chatbot. Δηλαδή, δεν έχει ένα σύνολο σταθερό από αποθηκευμένες φράσεις που τις αναπαράγει κάθε φορά που ρωτάς κάτι. Το LLM έχει εκπαιδευτεί με τεράστιους όγκους δεδομένων, διαβάζοντας σε εισαγωγικά δισεκατομμύρια σελίδες κειμένου από όλο το διαδίκτυο. Δηλαδή, τι δεδομένα και πληροφορίες έχει διαβάσει? Είναι σαν να έχει εκπαιδευτεί με κείμενα από βιβλία, από επιστημονικά άρθρα, από sites, από blogs με ειδήσεις, από κυκλοπαίδειες, από δημόσια διαθέσιμα δεδομένα όπως το Wikipedia για παράδειγμα, από forums, από ανοιχτές βάσεις πληροφοριών. Αυτά είναι τα βασικότερα. Ας δούμε πόσο τεράστιος είναι ο όγκος της γνώσης του με κάποιες αναλογίες για να γίνει πιο κατανοητό. Είναι σαν να έχει διαβάσει κείμενα που αντιστοιχούν σε εκατοντάδες εκατομμύρια βιβλία. Αν τυπώναμε όλα τα δεδομένα που έχει μάθει, θα χρειαζόμασταν δισεκατομμύρια σελίδες χαρτιού, αρκετές για να καλύψουν ολόκληρες πόλεις. Και αν στιβάζαμε τα χαρτιά αυτά, η στίβα θα ξεπερνούσε το ύψος του Everest πολλές φορές. Το πιο σημαντικό, το LLM του ChatGPT έχει απορροφήσει περισσότερες πληροφορίες από όσες θα μπορούσε να διαβάσει ένας άνθρωπος σε δεκάδες χιλιάδες ζωές. Με λίγα λόγια, το LLM είναι αυτό που κάνει το AI τόσο ισχυρό. Αλλά γι' αυτό χρειάζεται σωστή κατανόηση και σωστή καθοδήγηση. Για να ξέρεις, το πιο διαδεδομένο LLM του ChatGPT στις μέρες μας είναι το 4o. Πριν λίγο καιρό έχει κάνει την εμφάνισή του ένα πιο εξελιγμένο LLM, το 4.5. Πάμε στην τρίτη λέξη ή στον τρίτο όρο, Generative AI, δηλαδή δημιουργική τεχνητή νοημοσύνη. Το Generative AI είναι η πιο συναρπαστική μορφή AI που έχουμε δει μέχρι σήμερα. Γιατί? Επειδή μπορεί να δημιουργεί περιεχόμενο από το μηδέν.
Είναι μια κατηγορία AI προγραμμάτων που δεν απαντάει απλά, αλλά δημιουργεί. Ας πούμε, το ChatGPT ανοίξει σε αυτή την κατηγορία, γράφει κείμενα, παράγει εικόνες, πλέον παράγει και βίντεο. Το Midjourney είναι μια άλλη AI πλατφόρμα που ανήκει σε αυτή την κατηγορία και δημιουργεί εικόνες και μάλιστα με άριστο τρόπο. Το Eleven Labs είναι ένα τρίτο παράδειγμα AI πλατφόρμας που ανήκει σε αυτή την κατηγορία και φτιάχνει ρεαλιστικές φωνές. Σκέψου το εξής. Θες να γράψεις ένα email, αλλά βαριέσαι ή δεν έχεις χρόνο. Θες να φτιάξεις ένα ή περισσότερα άρθρα, αλλά δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις. Θες να δημιουργήσεις εικόνες, χωρίς όμως να ξέρεις προγράμματα επεξεργασίας εικόνας σαν το Photoshop. Το Generative AI κάνει όλα αυτά για σένα και μάλιστα σε δευτερόλεπτα. Γι' αυτό αλλάζει τα πάντα. Για κάτι που μπορεί να χρειαζόταν πριν ώρες ή μέρες, τώρα γίνεται σε λίγα δευτερόλεπτα. Τέταρτη και τελευταία λέξη, τέταρτος και τελευταίος όρος. AGI, Artificial General Intelligence ή Γενική Τεχνητή Νοημοσύνη. Το AGI είναι η μεγάλη συζήτηση γύρω από το AI. Σήμερα, όπως είπαμε, έχουμε το Narrow AI, μηχανές, δηλαδή software, που κάνουν συγκεκριμένες δουλειές εξαιρετικά καλά. Αλλά τι γίνεται όταν το AI θα φτάσει σε επίπεδο να σκέφτεται σαν άνθρωπος? Αυτό είναι το AGI, το Artificial General Intelligence. Δεν υπάρχει ακόμα, αλλά όταν έρθει θα αλλάξει τον κόσμο. Θα είναι AI που μαθαίνει και εξελίσσεται από μόνο του όπως ο άνθρωπος. Θα πει κάποιος αυτό είναι καλό ή κακό. Εξαρτάται πώς θα το χρησιμοποιήσουμε. Θα φέρει το AGI το τέλος της εργασίας ή θα μας κάνει πιο δημιουργικούς και πιο παραγωγικούς από ποτέ? Αυτό είναι μια συζήτηση για το μέλλον. Αλλά ένα είναι σίγουρο. Όσοι μάθουν να δουλεύουν με το AI από τώρα θα είναι έτοιμοι και για ό,τι έρχεται. Τα συμπεράσματά μας από αυτό το μάθημα είναι: το AI ήρθε για να μείνει και αλλάζει τα πάντα. Αυτό ισχύει για το AI γενικά, αλλά και συγκεκριμένα και για το ChatGPT. Θέλω να θυμάσαι το εξής. Όσοι ξέρουν να το χρησιμοποιούν θα είναι πιο αποδοτικοί, πιο κερδοφόροι και πιο μπροστά από τον ανταγωνισμό. Κάτι τέτοιο έχει συμβεί ξανά στην ανθρωπότητα, μια τόσο μεγάλη αλλαγή. Είναι δηλαδή ότι έγινε με την αναδιαμόρφωση της εργασίας που άλλαξε τα πάντα κατά τη διάρκεια της βιομηχανικής επανάστασης. Το ίδιο γίνεται και τώρα με το AI, αλλά με πολύ ταχύτερους ρυθμούς και όσοι μείνουν πίσω θα δυσκολευτούν να καλύψουν τη διαφορά. Το ίδιο ισχύει και για τις επιχειρήσεις και σε όλο τον κόσμο. Όσοι θα ενσωματώσουν το AI σήμερα, σε 2 με 3 χρόνια θα έχουν 10 φορές μεγαλύτερη παραγωγικότητα και κερδοφορία. Γιατί? Λόγω αυτοματισμών και διαδικασιών που θα βασίζονται στη τεχνητή νοημοσύνη. Στο επόμενο μάθημα θα δούμε τι είναι το ChatGPT και γιατί σε αφορά για να ξεκλειδώσεις νέα επίπεδα παραγωγικότητας αλλά και αποτελεσματικότητας.